κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είσαστε όλοι καλά. Καλώς ήρθατε στο καναλάκι μου, τι μου κάνετε. Καινούργια εβδομάδα, έχω κάτι πάρα πολύ ωραίο να σας δείξω σήμερα και ελπίζω να σας ενθουσιάσει. Λοιπόν, συνήθως κρατάμε περισσότερα πράγματα για ανακύκλωση. Λέω όμως αυτή τη φορά να κρατήσω κάτι το οποίο είναι όντως για ανακύκλωση, αλλά μπορούμε να φτιάξουμε τι. Σκέφτηκα και κάποια στιγμή να φτιάξω ένα στάντ για βραχιόλια. Ναι, ένα στάντ για βραχιόλια. Ψαχνόμουν πάρα πολύ καιρό. Οπότε, αυτό που θα σας δείξω είναι από ανακυκλώσιμα υλικά, δηλαδή χαρτί κουζίνας και χαρτί τουαλέτας και ένα κουτί. Μέχρι εκεί είναι τα ανακυκλώσιμα υλικά μας. Από εκεί και πέρα είναι διάφορα υλικά χειροτεχνίας που πιστεύω οι περισσότεροι θα τα έχετε στο σπίτι και αν δεν τα έχετε είναι πάρα πολύ οικονομικά στην αγορά. Σχεδόν μηδενικό κόστος. Οπότε δεν έχω κάτι άλλο να σας πω. Τα περισσότερα θα σας τα πω στη συνέχεια του βίντεο, γι' αυτό μείνετε μέχρι το τέλος για να τα δείτε όλες τις λεπτομέρειες. Και πιστέψτε με, θα σας αρέσει πάρα πολύ. Φύγαμε! Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε με ένα μικρό κουτί. Εγώ χρησιμοποίησα ένα κουτί από τα παιδικά παπούτσια της μικρής. Τώρα από εκεί και πέρα, αν έχετε οποιοδήποτε κουτί στην κατοχή σας, δεν υπάρχει θέμα, απλά να είναι ένα μικρό κουτάκι γενικά, γιατί αν φτιάξετε λίγο μεγαλύτερο, ίσως σας βγει λίγο πιο τεράστιο το stand. Έχω βάλει το χαρτί βελούδο από ό,τι βλέπετε. Διαλέγω βελούδο γιατί κάθεται πιο καλύτερα στην κατασκευή. Δεν έχω χρησιμοποιήσει κάποιο άλλο χαρτί και θα το κόψω στα μέτρα και στη συνέχεια θα το μετρήσω. Και θα το κόψω στα σημεία που πρέπει. Στη συνέχεια θα πάρω το πινελάκι μου και την κόλλα χειροτεχνίας. Το πινελάκι είναι μαλακό, με τριχούλες, όσο μπορούν να είναι μαλακές οι τριχούλες, και θα τοποθετήσω κόλλα πάνω στο κουτί. Θα το απλώσω γενικά, γιατί αν το απλώσουμε ελάχιστα δεν θα μας βγει έτσι όπως το θέλουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα, οπότε προσπαθώ να το απλώσω σε όλες τις μεριές. Και στη συνέχεια θα μετρήσω τις αποστάσεις πάνω και κάτω, να δω αν είναι ακριβώς, και το γυρνάω και το ακουμπάω. Απλά αυτό κάνω, δεν κάνω κάτι άλλο, και θα βάλω και στο άλλο μέρος, στο από κάτω δηλαδή μέρος του, γιατί αυτή η μεριά που βλέπετε είναι η από κάτω μεριά, και θα βάλω και εδώ επίσης κολλίτσα παντού σε όλα τα σημεία. Και στη συνέχεια θα το κλείσω. Βέβαια, αν θέλετε μπορείτε να κρατήσετε κάποια ώρα για να κολλήσει καλά η επιφάνεια. Δεν μπορεί να χρειαστεί και ίσως και μισή ωρίτσα, αν πιστεύετε ότι δεν έχει κολλήσει καλά. Και εδώ θα κλείσω και τις υπόλοιπες επιφάνειες του κουτιού, την αριστερή και τη δεξιά. Θα βάλω και εκεί κόλλα, αλλά πιστέψτε με, δεν θα φανεί τίποτα, γιατί θα δείτε στη συνέχεια ότι θα φτιάξω ξεχωριστά χαρτάκια από βελούδο, ώστε να καλύψω και την επιφάνεια, γιατί δεν φαίνεται τίποτα. Απλά προσπαθούμε να κλείσουμε τώρα αυτές τις επιφάνειες για να μην φαίνεται άσχημα. Θα απλώσω καλά την κόλλα και θα κλείσω και θα το αφήσω πάλι για κάποια ωρίτσα. Κάνα τετατάκι, ίσως μισή ωρίτσα. Εντάξει, σίγουρα χρειάζεται κάποια ώρα για να φτιάξει αυτή την κατασκευή. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ που σας έλεγα, ότι θα κόψω τώρα κάποια κομματάκια. Να ξέρετε ότι εκμεταλλεύομαι όλο το χαρτί από βελούδο, δηλαδή δεν προσπαθώ γενικά κάθε επιφάνεια να το χρησιμοποιήσω, και μου περισσεύει και άλλωστε στο τέλος χαρτί. Και θα κάνω και το ίδιο και εδώ, θα περάσω την κόλλα επίσης και κατευθείαν θα το περάσω από πάνω.
θα το κολλήσω καλά, το κρατήσω λιγάκι με τα χεράκια μου, θα το κολλήσω καλά, ώστε να βεβαιωθώ ότι έχει κολλήσει καλά. Το ίδιο θα κάνω και από την άλλη μεριά. Θα πάρω τα δύο χαρτιά της τουαλέτας και θα τα ενώσω μεταξύ τους και θα βάλω χαρτοτενία στη μέση όσο να μην φαίνεται πολύ άσχημο και είναι ότι να είναι πιο σταθερό. Και θα προσπαθήσω καλά να το στερεώσω και θα το κάνω η διαδικασία και εδώ, το τυλίξω καλά και θα το φτάσω στο σημείο που πιστεύω εγώ ότι θέλει κόψιμο. Θα πάρω και το χαρακά μου επίσης να μετρήσω τις αποστάσεις. Εγώ το μέτρησα περίπου 1,5 με 2 πόντους και από την αριστερή και από τη δεξιά μεριά. Και θα το τυλίξω και θα το κόψω. Και το κόψαμε και είναι έτοιμο. Θα περάσω και εδώ κόλλα, σε όλα τα σημεία θα περάσω κόλλα. 3 στάδια είναι αυτά που ξεκινάω, είναι από την αρχή και θα ξεκινήσω να βάζω το χαρτί στη μέση και στο τέλος, ώστε να βεβαιωθώ ότι θα έχει κολλήσει καλά. Και εννοείται ότι θα τα αφήσω και αυτά κάποια ώρα. Δηλαδή όση ώρα φτιάχνω τα επόμενα, ήδη στεγνώνουν τα προηγούμενα κομμάτια. Η βάση και άλλα πράγματα. Λοιπόν, και εδώ σας δείχνω την από κάτω μεριά που θα μπει, για να μην φαίνεται, και τα καπάκια που θα μπουν στη συνέχεια, θα σας τα δείξω. Και εδώ σας δείχνω τα 3 σημεία που θα μπουν τα ρολά, για να κρατηθούν και οι βάσεις από πάνω. Προσπαθώ να μετρήσω τη βάση τώρα του ρολού, του πρώτου. Παίρνω το χαρακά μου και το μετράω στο περίπου, δηλαδή εγώ περίπου μέτρησα γύρω στους 2 πόντους, 2,5, κάπου εκεί τώρα, και προσπαθώ να πάω τα μέτρα γύρω. Τώρα εσείς ανάλογα μπορείτε να το δείτε και με το μάτι σας, δεν υπάρχει πρόβλημα δηλαδή. Θα κόψω και από την μία μεριά και από την άλλη μεριά, ώστε να σε στερεωθεί καλά. Αφού είναι έτοιμο, κάνω και εδώ τη διαδικασία τη συγκεκριμένη όπως έκανα και στα υπόλοιπα. Και από την κάτω μεριά του ρολού σπρώχνουμε το χαρτί προς τα μέσα, αυτό δεν μας πειράζει καθόλου, και από πάνω θα κόψουμε ψαλιδάκι ώστε να μπει προς τα μέσα, και θα βάλω και κολλίτσα για να κολλήσουν καλά, ώστε να μπει και το πάνω μέρος του ρολό από την κουζίνα μας. Και αφού το έχω κολλήσει καλά, θα πάρω τώρα το δεύτερο ρολό στο πίσω μέρος
Ήδη έχουμε φτιάξει το πρώτο, πάμε τώρα στο δεύτερο. Έχω πάρει ρολό κουζίνας επίσης και θα προσπαθήσω να το κάνω λίγο πιο ψηλό από το πρώτο. Η διαδικασία είναι εύκολη και εδώ. Θα μετρήσω περίπου πάνω κάτω, 2 πόντους με 3 παραπάνω και θα το κόψω και θα γίνει όπως τα προηγούμενα. Δηλαδή θα το τυλίξω πάλι με χαρτί, θα βάλω την κολλίτσα του. Είναι εύκολο παιδιά, δεν είναι καθόλου δύσκολο. Το ίδιο θα κάνω και στο τρίτο. Στην ουσία είναι 3 στάδια. Λοιπόν, και αφού τα έχουμε όλα έτοιμα και τις βάσεις και τα από πάνω, θα πάρω περιοδικά, τα οποία στην αρχή ξέχασα να το κάνω, τα έβαλα στο τέλος, τα γεμίζουμε για να είναι λίγο πιο βαριά, να έχει λίγο την αίσθηση που λέμε. Μπορείτε να το κάνετε όμως και από την αρχή αυτό, εγώ το έκανα προς το τέλος, δεν πειράζει. Και τώρα ήρθε η ώρα να μετρήσω τα καπάκια. Τι κάνω, βάζω το ρολό πάνω στο χαρτί, μετράω περιμετρικά και από τη μία και από την άλλη πλευρά, κόβω και κολλάω πάνω τους και αριστερά και δεξιά. Θα σας δείξω τον πρώτο τρόπο που κάνω εδώ, γιατί υπάρχουν 2 τρόποι, εσάς μπορεί να σας βλέψει ό,τι θέλετε. Δηλαδή στην ουσία θα βάλω την κόλλα, θα τα κουμπίσω πάνω τους, θα τα αφήσω λίγο να στεγνώσουν και μετά θα δείτε ότι θα πάρω ένα ψαλίδι και θα κόψω γύρω περιμετρικά ό,τι μου έχει απομείνει, για να μην φαίνεται χάλια δηλαδή στην ουσία, όσο μπορούμε. Λοιπόν, και αφού τα κόλλησα καλά, ο δεύτερος τρόπος, μολυβάκι στη μέση, θα το κόψουμε στη μέση τώρα, 2 κομματάκια, πάνω και κάτω, κατευθείαν κολλίτσα θα βάλω και θα τα κουμπίσω και θα τα αφήσω να στεγνώσουν. Και ό,τι περισσέψει θα πάω γύρω με το ψαλίδι πάλι και θα τα κόψω. Και με ένα καλαμάκι από σουβλάκι, εκτός και αν έχετε κάτι άλλο εσείς, εγώ αυτό είχα εκείνη τη στιγμή, για να μπορώ να κάνω τη σημείωση από κάτω, έτσι ψιλοχαραγμένη που λέμε.
να μην αφήσει κάποιο σημάδι. Θα βάλω τις βάσεις περίπου με το μάτι, ώστε να απέχουν σωστά η μία από την άλλη, και θα βάλω τη σιλικόνη και θα κολλήσω από πάνω το πάνω μέρος προς τη βάση κάτω. Το ίδιο θα κάνω και στα άλλα δύο. Θα βάλω και από κάτω τώρα σιλικόνη για να κολλήσει. Είναι το τελευταίο στάδιο δηλαδή στην ουσία εδώ πέρα. Έχουμε σχεδόν τελειώσει. Και εδώ θα βάλω και μερικά διακοσμητικά. Εγώ βρήκα κάτι έτσι στρασάκι, αυτοκόλλητα λέγονται. Από εκεί πέρα, αν θέλετε να βάλετε κι εσείς κάτι διαφορετικό, εννοείται πως θα το βάλετε. Και είναι έτοιμο να βάλω τα βραχιολάκια μου. Πώς σας φαίνεται? Δεν είναι πάρα πολύ ωραίο? Έχω ευχαριστηθεί πάρα πολύ την κατασκευούλα μου. Την έχω αγαπήσει. Τι ωραία. Και εσείς αυτή την κατασκευούλα που έφτιαξα σήμερα. Περιμένω τα σχόλιά σας από κάτω, αν σας άρεσε σαν ιδέα και αν θα τη φτιάξετε κάποια στιγμή στο μέλλον. Λοιπόν, και είναι μια πολύ ωραία ιδέα να την κάνετε στους αγαπημένους σας ανθρώπους, στις φίλες σας, στις αραυνιαστικές σας, το λέω για τα αγόρια τώρα, στη γυναίκα σας, στις πεθερές σας, στις μαμάδες, για όλους τους ανθρώπους. Λοιπόν, περιμένω τα σχόλια σας από κάτω. Ελπίζω να σας άρεσε όντως αυτή η κατασκευούλα που έφτιαξα, γιατί εγώ την έχω κατευχαριστηθεί. Εμείς θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα με ένα καινούριο βιντεάκι. Δεν σας ξεχνώ, απλά λίγο κάποια φορά καθυστερώ λόγω, ξέρετε, υποχρεώσεων, μπορεί το μοντάζ, ανάλογα τώρα. Σίγουρα ανεβάζω μια φορά την εβδομάδα βιντεάκι. Εύχομαι να είσαστε όλοι μα όλοι καλά, να περάσετε ένα πολύ όμορφο Σαββατοκύριακο, να περάσετε και μια πολύ όμορφη εβδομάδα που έρχεται. Εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βιντεάκι. Γι' αυτό σας φιλώ. Bye bye, γεια σας!